Χωρίς αυγά, χωρίς βούτυρο και όμως δεν θα μείνει ούτε ένα. Με λίγα υλικά που έχεις ήδη στην κουζίνα. Φτιάχνουμε τα πιο εύκολα νηστίσιμα κουλουράκια πορτοκαλιού. Σε 5 λεπτά τα έχεις έτοιμα για φούρνο. Και το άρωμα θα γεμίσει όλο το σπίτι. Και πάμε να τα φτιάξουμε μαζί. Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, το Πελοπίδα Κοτέτσι και τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου, καλώς ήρθατε. Σήμερα θα σας δείξω πως με 3-4 υλικά μπορούμε να φτιάξουμε απίθανα νηστίσιμα κουλουράκια πορτοκαλιού. Και πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 140 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, 120 γραμμάρια ελαιόλαδο, 120 γραμμάρια χυμός πορτοκάλι, ξύσμα από 2 ακέρωτα πορτοκάλια, 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder, μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα μαγειρικής, μία πρέζα αλάτι και βανίλια. Αυτά είναι τα υλικά μας. Πριν ξεκινήσουμε, ανάβουμε το φούρνο μας στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για να ζεσταθεί. Πριν ξεκινήσουμε, θα κοσκινήσουμε όλο το αλεύρι σε ένα μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης. Θα ρίξω μέσα και 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder, μία πρέζα αλατάκι για να ισορροπήσουμε τη γεύση και θα κοσκινήσουμε όλο το περιεχόμενο. Βάζω και το υπόλοιπο. Προσθέτω 140 γραμμάρια ζάχαρη άχνη και το ανακατεύω καλά. Βάζω στην άκρη. Σε ένα μπολ ανάμιξης βάζω το ελαιόλαδο. Μέσα στο χυμό πορτοκάλι ρίχνω μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα. Ανακατεύω καλά για να αφρίσει. Βλέπετε πως αφρίζει. Και το ρίχνω και αυτό μέσα στο μπολ. Ρίχνω και ξύσμα από 2 πορτοκάλια ακέρωτα. Ανακατεύω. Ρίχνω και τη βανίλια. Επίσης ανακατεύω. Και αρχίζω και προσθέτω αλεύρι που έχω ανακατέψει με τη ζάχαρη άχνη και baking powder. Ανακατεύω πρώτα με σύρμα, θα δω πόσο αλεύρι θα μου πάρει, μπορεί να μην μου πάρει όλο το αλεύρι που είναι 400 γραμμάρια. Βέβαια, υλικά αυτά είναι για μισή δόση. Αν θέλετε να κάνετε ολόκληρη τη δόση, θα διπλασιάσετε ακριβώς
όλα τα υλικά. Σε αυτό το σημείο θα πάρω τη σπάτουλα, ανακατεύω με σπάτουλα, πρέπει να φτιάξουμε ένα ζυμάρι που θα είναι εύπλαστο. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλω χάντι και θα το ζυμώσω ελαφριά και με το χέρι. Είναι πολύ μαλακιά η ζύμη. Μόλις θα μπορέσω να πλάθω κουλουράκια χωρίς να κολλάει, θα σταματήσω και να ζυμώνω. Δεν πρέπει να το ζυμώσουμε πολύ, διότι έχει λάδι και θα αρχίσει να το ξερνάει. Σαν τα μελομακάρονα. Είναι σαν μία μαλακιά πλαστελίνη. Δείτε πως είναι, από κοντά σας το δείχνω. Τα αφήνουμε λίγο να ξεκουραστεί. Στο τραπέζι όπως είναι, για 5 λεπτά, όχι παραπάνω. Αυτό που θέλω να σας δείξω ότι ήταν ζυγισμένο 400 γραμμάρια αλεύρι, αλλά όπως είδατε δεν μου πήρε όλο. Εδώ είναι περίπου 50-70 γραμμάρια που έχει μείνει. Ετοιμάζω μία λαμαρίνα. Την καλύπτω με χαρτί ψησίματος, αντικολλητικό. Πέρασαν 5 λεπτά και αρχίζουμε τώρα και θα φτιάξουμε μπαλάκια περίπου 30 γραμμάρια το κάθε ένα. Εγώ πήρα αυτό το κουταλάκι, έχει μέγεθος ενός κουταλιού της σούπας και θα κάνω, μου βγάζει ακριβώς 30 γραμμάρια κουλουράκι. Και θα μετρήσουμε πόσο μας βγήκαν. Μπορείτε και να τα ζυγίσετε φυσικά ή αν έχετε καλό μάτο μετρητή, πως λέω εγώ, θα το κάνετε με το μάτι. Τόσα κουλουράκια έχουμε φτιάξει στη ζωή μας. Μου βγήκαν 25, εντάξει. Και αρχίζουμε και πλάθουμε ό,τι σχήμα θέλουμε, αλλά συνήθως τα κουλουράκια πορτοκαλιού θέλουμε την κοτσιδούλα, έτσι. Εμένα έτσι μου αρέσει. Δείτε, δεν σπάει καθόλου το ζυμάρι, το αφήσαμε και ξεκουράστηκε και βλέπετε τι έχω κάνει. Δεν κολλάει καθόλου στα χέρια, δουλεύουμε γρήγορα.
Λοιπόν, και με αυτόν τον τρόπο κάνω όλα τα υπόλοιπα. Και βάζω στη λαμαρίνα. Με μία μικρή απόσταση. Και είναι έτοιμα για το φούρνο. Μπαίνουν στο φούρνο. Ένα τέταρτο 20 λεπτά. Θα βάλουμε ένα τέταρτο. Πρέπει να πάρουν ένα ελαφρύ χρυσαφένιο χρώμα. Και περιμένουμε. Ελέγχω μετά από ένα τέταρτο τα κουλουράκια μου και δεν είναι ακόμα έτοιμα. Θα προσθέσω άλλα 6 λεπτά. Προσθέτω άλλα 6 λεπτά. Πέρασε ο χρόνος μας και πάμε να τα βγάλουμε. Δείτε πόσο ωραίο χρώμα πήρανε. Και ελάτε να δούμε πώς είναι. Έχουν ψηθεί και από κάτω. Βλέπετε πόσο όμορφο είναι και πάλι αριστουργήματα φτιάξαμε. Θα βάλουμε στη σχάρα για να κρυώσουν. Θα αφήσουμε 5 λεπτά να κρυώσουν λιγάκι και θα κάνουμε μία παρουσίαση. Και πάμε να το βάλουμε σε ένα όμορφο δοχείο με κοτούλα. Πολύ ωραία. Και τα υπόλοιπα θα βάλω σε ένα γυάλινο βάζο για να το φυλάξω. Και πάμε να το σπάσω. Να το δούμε πώς είναι. Δεν του λείπει ούτε το βούτυρο, ούτε τα αυγά, τίποτα. Δείτε πόσο αφράτο είναι μέσα. Και πάμε να το δοκιμάσω. Και δοκιμάζω αυτό που έχω σπάσει. Αφράτο, μυρωδάτο, με έντονη γεύση του πορτοκαλιού, γλυκό τόσο όσο για να πεις έναν σκέτο καφέ ή σκέτο τσάι, συνοδεύοντάς το με αυτό το υπέροχο, φανταστικό κουλουράκι νηστίσιμο πορτοκαλιού. Ακούτε πόσο τραγανό είναι. Καταπληκτικό. Και η απολαστή φορά, κόλλα 5 Αλμπίνα, κόλλα 5 και μπράβο σου και γεια στα χέρια σου και πάμε να πούμε τις λεπτομέρειες. Τι να πω.
ελάχιστα υλικά, δηλαδή βασικά υλικά τι είναι, αλεύρι, ζάχαρη άχνη, λάδι και ο χυμός πορτοκάλι. Τα άλλα είναι ξύσμα από το ίδιο το πορτοκάλι, σόδα, baking powder, λίγο αλατάκι. Τελείωσε. Αυτά είναι τα ελάχιστα υλικά τα οποία συνήθως τα έχουμε στο σπίτι. Συνεπώς, μόλις τελειώσει το βίντεο, θα τα φτιάξετε και θα μου γράψετε πόσο ευχαριστημένες έχετε μείνει. Απίστευτα, απίστευτα νόστιμα, απίστευτα ελαφριά, τραγανά και μέσα είναι αφράτα. Τέλειο. Αφράτα είναι επειδή δεν το ζύμωσα πολύ, ελάχιστα. Τα δούλευα πάρα πολύ γρήγορα, δηλαδή χωρίς να το ταλαιπωρώ το ζυμάρι και βγήκε έτσι. Είδατε ότι το άφησα για 5 λεπτά για να ξεκουραστεί. Δεν κόλλαε στα χέρια, το είδατε στο βίντεο πολύ καλά, έκανα κοντινό και εκτός των άλλων δεν έχει σπάσει πουθενά, πλάθεται καταπληκτικά χωρίς να σας ταλαιπωρεί. Εννοείται ότι τα σχέδια μπορείτε να κάνετε όποια σας αρέσουν και σαλιγαράκια και βαρκούλες και στρογγυλά. Μπορείτε ακόμα και να το φτιάξετε σαν ένα μπισκότο, δηλαδή να κάνετε το μπαλάκι και να το αφήσετε στην λαμαρίνα έτσι όπως είναι, πιέζετε λιγάκι με τα χέρια και θα είναι σαν ένα μικρό μπισκοτάκι. Όπως σας αρέσει, δηλαδή και όλα αυτά που έχω αναφέρει, αν θα τα φτιάξετε θα έχετε διαφορετικά σχέδια και θα είναι πάρα πολύ όμορφα. Επίσης, αυτές οι αναλογίες που σας έχω δώσει είναι ελάχιστες, είναι για μισή δόση. Για μισή δόση βγήκανε 25 κουλουράκια με βάρος το κάθε ένα 30 γραμμάρια. Λοιπόν, πιστεύω ότι είναι ιδανικό για, ας πούμε, για ένα μπισκότο, για ένα κουλουράκι, για να το πιείς με έναν καφέ, άντε να φας και 2. 3, οκ, αν και δεν παίρνω όρκο, για μένα πάντα μιλάω. Λοιπόν, και 30 γραμμάρια, μπορείτε να τα κάνετε και από 20, αλλά θα παίζετε πάρα πολύ ώρα, ενώ 30 γραμμάρια είναι ένα κλασικό βάρος για ένα τέτοιο μπισκότο και τελειώνεται σε 5 λεπτά. Λοιπόν, πολύ σημαντικό, ούτε το μίξερ χρειάζεται, ούτε χρόνος αναμονής χρειάζεται παρά μόνο αυτά τα 5 λεπτά, αλλά και αυτά τα άφησα εγώ για να ηρεμήσει το ζυμάρι και να μην με δυσκολέψει για όταν το πλάθω. Λοιπόν, επίσης, αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό, εντάξει, το ψήσιμο, να προθερμαίνετε το φούρνο σας στους 180, όχι αέρα παρακαλώ, δεν το χρειάζεται τον αέρα αυτό. Είδατε ότι και χωρίς αέρα πήρε ένα καταπληκτικό χρυσαφένιο χρώμα, χωρίς να το έχουμε αλείψει από πάνω, τίποτα δεν το έχουμε κάνει. Και μάλιστα σκεφτόμουν, λέω να το κάνω, να του βάλω λίγο σουσάμι που του πάει. Εμένα μου αρέσουν τα κουλουράκια που είναι ημίγλυκα, με σουσάμι με τρελαίνουν. Αλλά για να το βάλεις σουσάμι, για να κολλήσει το σουσάμι, ή πρέπει να βάλεις νερό με ζάχαρη, άρα επιπλέον γλυκό, ή πρέπει να βάλεις νερό αραιωμένο με μέλι, εφόσον μιλάμε για νηστίσιμα, ή να το αλείψεις με λάδι για να κολλήσει. Αλλά ποιος είναι ο λόγος? Αν θέλετε, κάντε. Και αν θα το κάνετε, γράψτε μου στα σχόλια αν το κάνετε. Δηλαδή με σουσάμι. Ότι του πάει, δεν το συζητώ και εμένα θα μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά είπα να σας δείξω την πιο ελαφριά βερσιόν. Λοιπόν, σημαντικό ο φούρνος να είναι ζεστός, βάλτε στην αρχή 1/4, έτσι, δεν ξέρω τι ώρα θα ψήνετε, αν θα ψήνετε το πρωί συνήθως έχει τάση του ρεύματος λιγάκι πιο δυνατή από ό,τι είναι το μεσημέρι ή
το βράδυ. Λοιπόν, συνεπώς, βάλτε στην αρχή 15 λεπτά, σε 15 λεπτά δείτε το, αν είναι έτοιμο, το κλείνετε και το αφήνετε λίγο στο φούρνο για άλλα 5 λεπτά, στο ζεστό φούρνο, αλλά κλεισμένο, ή αν δεν έχει, εμένα δεν έχει πάρει μέσα σε 1/4 αυτό το χρώμα που ήθελα εγώ, λοιπόν, ήταν λιγάκι πιο αχνό, λοιπόν, και λέω ας το αφήσω άλλα 6 λεπτά, συνεπώς μου πήρε 21 λεπτό ακριβώς, το έβγαλα, δεν το άφησα στο φούρνο και αμέσως το έβαλα στη σχάρα, το είδατε, για να κρυώσουν και από κάτω και από πάνω. Μην το αφήσετε πάνω στη λαμαρίνα και μην το αφήσετε πάνω στο χαρτί, γιατί θα νοτήσει, ενώ έτσι, λοιπόν, το βάζω κοντά στο μικρόφωνο για να ακούσετε. Βλέπετε, και από πάνω και από κάτω, ενώ μέσα είναι πολύ τρυφερό. Λοιπόν, καταπληκτικό. Σας λέω, από τίποτα φτιάχνετε ένα αριστούργημα, ευχαριστιέστε, χωρίς τύψεις. Σας λέω και πάλι, δεν είναι πολύ γλυκό, καθόλου δηλαδή, θα έλεγα ίσα ίσα που έχει μία έτσι επίγευση γλυκού, έτσι. Λοιπόν, και με ένα καφέ και με ένα τσάι, σούπερ, αύριο το πρωί θα το τιμήσω όντως, αν και τώρα που θα πιω καφέ στις 4 η ώρα, μια χαρά θα το φάω. Λοιπόν, όχι που δεν έφαγα εγώ τώρα δείχνοντάς το, εννοείται. Λοιπόν, τι άλλο να πω, καταπληκτικό και δεν χρειάζεται ούτε βούτυρο, ούτε αυγά, εντάξει. Αν θα φτιάχναμε, που θα φτιάξω, το επόμενο μπισκότο θα είναι τα πολίτικα. Λοιπόν, τα πολίτικα κουλουράκια που είναι full βούτυρο κτλ. Αλλά θα είναι για το Πάσχα πλέον, δεν θα το φάω εκείνη την ημέρα, θα το αφήσω για Πάσχα. Και αυτό που θέλω να πω, ότι αφού θα το φτιάξουμε, μπορούμε να το φυλάξουμε, δηλαδή σε μία εβδομάδα θα το φτιάξω από τώρα εγώ τα άλλα, οπότε μπαίνουμε στην Μεγάλη Εβδομάδα και θα τα έχω έτοιμα και μετά θα σας δείξω και καταπληκτικά τσουρέκια, τα οποία είναι πανεύκολα και βγαίνουν σε όλους. Σε όλους, μα σε όλους. Λοιπόν, τα μπισκότα που θα σας δείξω, τα κουλούρια, τα πολίτικα που θα σας δείξω, δεν θα σας πω τώρα μυστικά τι θα το κάνω, αλλά φτιάχνετε και στο μίξερ, αλλά φτιάχνετε και στο χέρι. Λοιπόν, και το συγκεκριμένο μπορείτε να φτιάξετε διπλή δόση, ακριβώς πολλαπλασιάζοντας τα υλικά, και συμβουλή μεγάλη, το ξέρετε πάρα πολύ καλά, που ασχολείστε με την κουζίνα, όχι μπλουμ τα υγρά συστατικά μέσα στο αλεύρι, όχι, θα έχετε 2 μπολ, στο οποίο θα κοσκινήσετε το αλεύρι μαζί με το baking powder, θα το ανακατέψετε με τη ζάχαρη άχνη, θα το αφήσετε στην άκρη, στο άλλο μπολ θα βάλετε όλα τα υγρά συστατικά που είναι το ελαιόλαδο και το ελαιόλαδο και χυμός. Έτσι, θα σβήσετε σόδα μέσα στο χυμό και θα βάλετε εκεί, εντάξει, την επαναλαμβάνουμε, το βλέπετε στο βίντεο. Απλά, μην νομίζετε ότι θα σας βγουν το ίδιο καλά αν όλα αυτά τα υγρά θα βάλετε μέσα στο αλεύρι. Μπορούν να σας βγουν σκληρά, διότι είδατε ότι μου έμεινε λίγο αλεύρι, επειδή είχα σε ένα μπολ τα υγρά υλικά και πρόσθετα σιγά σιγά ανακατεύοντας σχολαστικά το αλεύρι και μου έμεινε 60 γραμμάρια. Το ζύγισα και σας λέω, σας είπα στο βίντεο 50 με 70. Λοιπόν, ήμουνα μέσα. 60 γραμμάρια μου έμεινε από το συνολικό βάρος που σας έχω δώσει στην αρχή, τα 400 γραμμάρια. Τα 400 μείον 60 μας πήρε 340 γραμμάρια. Βλέπετε, δεν ξέρουμε πώς συμπεριφέρεται το αλεύρι και αν θα το βάλετε όλα αυτά το υγρό στο αλεύρι που σας έχω δώσει θα σας βγουν σκληρά. Ενώ έτσι το ανακάτεψα πρώτα με ένα σύρμα, όταν έγινε λιγάκι πιο σφιχτή η ζύμη,
το είχα αποσύρει και άρχισα να το ανακατεύω με σπάτουλα. Μετά το χέρι, γιατί μόνο με το χέρι νιώθεις τη σύσταση και την υφή. Έτσι. Λοιπόν, και σας το δείχνω και στο κοντινό πόσο μαλακό, αλλά δεν κόλλαε καθόλου στα χέρια. Καθόλου. Δηλαδή τα χέρια μου ήταν καθαρά. Ούτε γάντια έβαλα. Γάντια έβαλα μόνο όταν άρχισα να το ζυμώνω και μετά το έβγαλα. Όταν ξεκίνησα να τα φτιάχνω τα κουλουράκια, να τα πλάθω, ήταν γυμνά τα χέρια μου. Οπότε αυτό θα κάνετε. Λοιπόν, τι άλλο να σας πω. Θα σας βγουν από τη διπλή δόση. Όχι, μάλλον δεν το λέω σωστά, δεν είναι διπλή, είναι μισή δόση αυτή, αλλά ολόκληρη η δόση είναι διπλάσια από αυτή που σας δίνω. Συνεπώς, μία ολόκληρη δόση είναι γύρω στα 50 κουλουράκια των 30 γραμμαρίων. Έτσι. Λοιπόν, εγώ έφτιαξα μισή δόση, γιατί όλο θα έρχονται τώρα κουλουράκια, διάφορα γλυκάκια, μετά τσουρέκια και τέτοια. Μην φτάσουμε 550 κιλά. Λοιπόν, αυτά. Δεν έχω εγώ τίποτα άλλο να σας πω. Νομίζω σας έδειξα μια καταπληκτική συνταγή, αγκαλιάστε τη, να μοιραστείτε με τις φίλες, φίλους σας και το πιο σημαντικό, θα χάσετε 20 λεπτά, θα αφιερώσετε για όλο το... δηλαδή η προετοιμασία είναι 10-15 λεπτά και 20 λεπτά το ψήσιμο, άντε να είναι, σας λέω maximum, με το ζόρι 40 λεπτά από τη ζωή σας για να γευτείτε ένα τέτοιο αριστούργημα. Αν φτάσετε μέχρι εδώ και σας άρεσε το βίντεο και δεν είστε εγγεγραμμένοι, γιατί μου δείχνει η ανάλυση του καναλιού μου ότι πολλοί κόσμος βλέπει τα βίντεο χωρίς να κάνει εγγραφή. Οκ, εντάξει, δεν μπορείς να, με το ζόρι, παντριά δεν γίνεται. Λοιπόν, αν όμως πιστεύετε ότι μπορεί να είναι χρήσιμο το κανάλι μου σε εσάς, που δεν είστε εγγεγραμμένοι, θα χαρώ πολύ να μπείτε και στην παρέα μας. Εδώ θέλω να πω σε όλους μας χρόνια πολλά, γιατί σήμερα κλείνουμε 4 χρόνια ακριβώς από την δημιουργία του καναλιού που βγήκε το πρώτο βίντεο και σας ευχαριστώ όλους για τη στήριξή σας, για την αγάπη σας, για το σεβασμό σας, για την ανθρωπιά σας. Λοιπόν, δεν μιλάω για αυτούς που με κράζουν, εντάξει, να είναι και αυτοί καλά. Λοιπόν, δεν μας νοιάζει, εμείς προχωράμε γιατί αγαπάμε αυτό που κάνουμε, γιατί είμαστε αληθινοί σε αυτό που κάνουμε. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι είμαι αληθινή, δεν κοροϊδεύω, ούτε προσπαθώ να κερδίσω την αγάπη των ανθρώπων με πονηρό τρόπο. Ό,τι φτιάχνω δεν αρέσει σε όλους, γιατί λένε ότι είναι μεγάλα τα βίντεο, ότι μπορούμε να το κάνουμε γρήγορα. Οκ, είναι πάρα πολύ μεγάλο το διαδίκτυο. Υπάρχουν βίντεο και shorts από 1 λεπτό και από 30 δευτερόλεπτα μέχρι, ξέρω εγώ, 1 ώρα. Επιλέγετε εσείς, κανένας δεν βάζει με το ζόρι το δάχτυλό σας να πατήσετε το play. Μπορείτε τη στιγμή που βλέπετε, άλλωστε πάντα γράφει πόση διάρκεια έχει το κάθε βίντεο. Άρα, αν βλέπετε ότι το βίντεο πάνω από 20 λεπτά και δεν έχετε χρόνο να το κάνετε και τα ξέρετε όλα, μην το πατάτε. Κλείστε και τελείωσε η ιστορία και δεν χρειάζεται να μου γράφετε διάφορες, γιατί εγώ απαντάω και τελείωσε η ιστορία. Λοιπόν, εσάς σας ευχαριστώ πολύ. Το κέρδος δικό μου είναι η αγάπη, η δική σας και ελπίζω να μην σας απογοητεύω από εδώ και στη συνέχεια. Λοιπόν, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που κατάφερα 4 χρόνια να είμαι συνεπής σε όλες αυτές τις συναντήσεις μας και δεν έχω αφήσει ασχολίαστο κανένα σχόλιο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και δεν είναι εύκολο, πιστέψτε με, να γράφω, αλλά θέλω και το γράφω, γιατί πιστεύω ότι οι άνθρωποι όταν αφιερώνουν το χρόνο τους, έστω και 10 δευτερόλεπτα για να μου πούν ευχαριστώ για τη συνταγή, όχι είμαι υποχρεωμένη, είναι, δηλαδή, τι να πω, είναι η χαρά μου, είναι η χαρά μου, τέλος πάντων, να σας απαντάω. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, την Λίζα, η οποία Λίζα είναι
Λοιπόν, και σας ευχαριστώ και πάλι. Να μου είστε καλά. Καλή εβδομάδα. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας, την αγάπη μου.